Πεσότες πρώτης και δεύτερης ελληνικής ταξιαρχίας στο Ελ Αλαμέιν. Υπολοχαγός Κρεμέζης Αναστάσιος. Ανθυπολοχαγός Αγγελίδης Ανδρέας. Ανθυπολοχαγός Μαντάς Μιχαήλ. Ανθυπολοχαγός Παπαποστόλου Χαράλαμπος. Ανθυπολοχαγός Τουρλουμούσης Θεόδωρος. Ανθυπίατρος Μακαρώνης Νικόλαος. Επιλοχίας Ζαρογιαννάκος Αναστάσιος. Λοχίες Βαγιανός Δημήτριος. Γεωργιού Ευστάθιος. Παλαιοκαστρίτης Ιωάννης. Πουλμάν Ευγένιος. Φλιότσος Χαράλαμπος. Ψιψινάκης Δημήτριος. Δεκανής Βενιέρης Ιωάννης. Βούργος Δημήτριος. Γεωργακόπουλος Ιωάννης. Καντώνη Φιλομένων. Κουμάκης Γεώργιος. Κουπλάκης Παναγιώτης. Κουρκουλάκης Γεώργιος. Πούσκος Νικόλαος. Λαγός Εμμανουήλ. Μιχαήλαρος Παναγιώτης. Μονφεράτος Αντώνιος. Μπύρλης Ιωάννης. Νασλής Εμμανουήλ. Οικονομίδης Εμμανουήλ. Παντελόγλου Ελευθέριος. Τσακύρης Δημήτριος. Τσερεπάς Κωνσταντίνος. Φαγάς Νικόλαος. Φανός Ανδρέας. Υποδεκανής Βαλάσης Κυριάκος. Γιαμπκόγλου Νικόλαος. Γιαννός Γεώργιος. Μανουσάκης Πυρίδων. Μελάτος Γεώργιος. Ρίγλης Ηλίας. Φραγκούλης Ευάγγελος. Στρατιώτες Αβαγιανός Αντώνιος. Αντωνακάκης Σταμάτιος. Αξιώτης Νικόλαος. Βαβαρέσος Σωτήριος. Βεκρής Δημήτριος. Βελεγράκης Κωνσταντίνος. Γαλάνης Γεώργιος. Γεωργέλης Κωνσταντίνος. Γιαννετάκης Εμμανουήλ. Διαμαντίδης Κωνσταντίνος. Ζανανρίδίτσος Κωνσταντίνος. Ζαφυρούλης Κυριάκος. Ηλίας Αντώνιος. Θαλασσινός Γεώργιος. Ιακώβου Δημήτριος. Καβουρίδης Άγγελος. Καλέτσος Θεόδωρος. Κανελάκης Γεώργιος. Καραγιάννης Γεώργιος. Καραγιώργης Ιωάννης. Καραδημητρίου Κωνσταντίνος. Κεφαλούδης Χρήστος. Κόνιαρης Χρήστος. Κορδάκης Αβραάμ. Κουφογιάννης Μινάς. Κιτζήρης Πέτρος. Λερίου Ιωάννης. Μακρύς Νικόλαος. Μάντζος Κωνσταντίνος. Μανόλαρος Νικόλαος. Μαραβέλιας Νικόλαος. Μελάς Άγγελος. Μπουμπάς Δημήτριος. Νακόπουλος Θεολόγος. Ξενίκης Δημήτριος. Πανταζής Κωνσταντίνος. Παπαλεωνίδας Λεωνίδας. Παπαντονίου Ιωάννης. Ποταμιανός Βύρων. Πρωτόπαπας Κωνσταντίνος. Σπάγος Σταύρος. Τσακάκης Ιωάννης. Τσιούρος Μιχαήλ. Τσαγκαράκης Ιωάννης. Τσίπας Ευάγγελος. Τσότρος Νικόλαος. Φιρίπης Ιωάννης. Φράγκος Ευάγγελος. Φόλιας Γεώργιος. Χατζαντώνης Σταύρος. Χρυσής Κωνσταντίνος. Πεσόντες Ιερού Λόχου κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αξιωματικοί. Ήλαρχος Μπουρδάκος Γρηγόριος. Υπολοχαγός Βασιλάς Δημήτριος. Υπολοχαγός Χατζιευαγγέλου Ευάγγελος. Υπολοχαγός Δημουλάς Παναγιώτης. Ανθυπολοχαγός Αγλαμίτης Ιωάννης. Ανθυπολοχαγός Αναγνωστίδης Άρης. Ανθυπολοχαγός Καζούλης Στρατής. Ανθυπολοχαγός Πετινέλης Αντώνιος. Ανθυπολοχαγός Ψόπελας Ευστράτιος. Ανθυπολοχαγός Θερμιώτης Χρύσανθος. Ανθυπολοχαγός Καλαμίδας Ευστράτιος. Ανθυπολοχαγός Μενεκίδης Γεώργιος. Ανθυπολοχαγός Τσουλέπας Ευστράτιος. Ανθυπασπιστής Λαφογιάννης Ανδρέας. Υπαξιωματική. Επιλοχίας Βελελής Ηλίας. Ζημάλης Γεώργιος. Σκρέκας Βασίλειος. Λοχίας Πινίκος Νικόλαος. Παγώνης Νικόλαος. Δεκανέας Παπαγιαννάκος Βασίλειος. Πολυκανδριώτης Νικόλαος. Ψηλής Κωνσταντίνος. Υποδεκανέας Δοξαράτορας Γεώργιος. Λιάκατσης Ευστράτιος. Στρατιώτης Μανολάς Στέριος. Πεσόντες Τρίτης Ορεινής Ταξιαρχίας Ρήμινη. Ταγματάρχης Στεφανάκης Ιωάννης. Λοχαγός Παλιεράκης Κωνσταντίνος. Υπολοχαγός Πανόπουλος Αθανάσιος. Υπολοχαγός Περάκης Ιωάννης. Υπολοχαγός Ράπτης Ιωάννης.
Έφεδρος Υπολοχαγός Γιάλας Γεώργιος, Έφεδρος Υπολοχαγός Κατσαρός Γεώργιος, Έφεδρος Αντιπολοχαγός Παπακυριακόπουλος Νικόλαος, Αντιπασπιστής Βαρβάκης Μιλτιάδης, Αντιπασπιστής Μπακανδρέου Μιχαήλ. Επιλοχίες: Ζώης Γεώργιος, Έξαρχος Γεώργιος, Ρινάς Αδαμάντιος. Λοχίες: Γαγάς Διομήδης, Γιακουμής Παναγιώτης, Γκαραβέλης Δημήτριος, Κακοσούρης Βασίλειος, Καραγιάννης Ιωάννης, Καρατζούνης Κωνσταντίνος, Κοντζεδάκης Εμμανουήλ, Κότζαλης Γεώργιος, Λαγκαδινός Κωνσταντίνος, Λασκαρίδης Σταύρος, Μπορμίδης Ιωάννης, Νταγκίνης Κωνσταντίνος, Δίνος Κωνσταντίνος, Παντελιάς Εμμανουήλ, Παπαγιάνναρος Εμμανουήλ, Ποδάρας Δημήτριος, Σετζετάκης Δημήτριος, Σκουλικαράκης Γεώργιος, Τζιράκης Μιχαήλ, Τσιακίνης Γεώργιος, Τσίγκας Βασίλειος, Φουρναράκης Γεώργιος, Αλαγιάννης Δημήτριος, Ανδρεάκης Ιωάννης, Βαρδάκης Προκόπιος, Βελάνης Νικόλαος, Βοριάς Αντώνιος, Γερασίμου Σταμάτιος, Γιαννούλης Φανούριος, Δημάδης Αλέξανδρος, Δήμας Θεόδωρος, Ζηνουδάκης Ευτύχιος, Καριαμής Σταμάτιος, Κατζάκης Σπυρίδων, Κοκκίνης Παντελής, Κουγκράς Γεώργιος, Κότσιας Ιωάννης, Μαθιουδάκης Γεώργιος, Μαστοριανάκης Μιχαήλ, Βινιχάκης Ζαχαρίας, Νικολούδης Κλεόβουλος, Παμπάλης Ιωάννης, Παπαγεωργιού Αθανάσιος, Πελιβάνης Ζήσης, Περήφανος Αλέξανδρος, Πετρίδης Δημήτριος, Πουλάκος Γεώργιος, Κουρναράς Γεώργιος, Σταμούλος Γεώργιος, Τσικούρης Περικλής, Χαμιλάκης Ιπποκράτης, Χατζηβασιλείου Δημήτριος, Υποδεκανής, Αγγελίδης Νικόλαος, Ατσάλης Ιωάννης, Βαβούρης Νικόλαος, Βερικέτης Παντελής, Εγκλέος Ευστράτιος, Ευθυμιάδης Μινάς, Θεοφύλου Παρασκευάς, Καλαϊτζάκης Εμμανουήλ, Καπετανάκης Μάρκος, Καραμανλής Αθανάσιος, Καρβουναράκης Γρηγόριος, Κατσούλας Χρήστος, Κλάδος Αντώνιος, Κουβάκας Ιωάννης, Δαβίδας Μιχαήλ, Ματζουρανάκη Νικόλαος, Μαρίς Δημήτριος, Μπελάς Γεώργιος, Σιράκης Παντελής, Τσατσάνης Γεώργιος, Φακής Ιωάννης, Χρυσής Παναγιώτης, Στρατιώτες, Βεζιρίδης Ιωάννης, Γυφτογιάννης Θεοχάρης, Διακογεωργιού Χαράλαμπος, Ζαβουδάκης Αντώνιος, Ηλίας Αθανάσιος, Θεοδωρίδης Μιχαήλ, Καραλής Δημήτριος, Κασιώτης Μιχαήλ, Κουφαλιάς Δημήτριος, Κρέτσος Δημήτριος, Κωνσταντάρας Νικόλαος, Λαμπρινός Εμμανουήλ, Λεοντής Δημήτριος, Μπουρδάλος Σπυρίδων, Παμπρής Κωνσταντίνος, Παναγιωτίδης Κυριάκος, Πααποστόλου Στέργιος, Πεχλιβανίδης Νικόλαος, Πόδιας Νικόλαος, Ρήγας Λεωνίδας, Ρόμπος Αντώνιος, Σακλάς Πραξιτέλης, Τακτικός Χαράλαμπος, Τσαγανός Εμμανουήλ, Φαμέλης Εμμανουήλ, Φαρμάκης Κωνσταντίνος, Χατζιαντώνης Αντώνιος, Χατζιαντώνης Δημήτριος. Έπεσαν Περπατρίδος αεροπορία, Επισμηναγός Παπαντονίου Ιωάννης, Επισμηναγός Λιακαίας Περικλής, Επισμηναγός Οικονομίδης Ελευθέριος, Επισμηναγός Κώτας Επαμεινώντας, Σμηναγός Ακοκαλίδης Γεώργιος, Υποσμηναγός Παπαϊωάννου Γεώργιος, Επισμηνίας Κοπέλκος Αλέξανδρος, Επισμηνίας Δανδούλης Κωνσταντίνος, Επισμηνίας Φωτόπουλος Αθανάσιος και Επισμηνίας Κολάρος Ιωάννης. Εσόντες αεροπόροι πρώτης ελληνικής ταξιαρχίας Έλα Λαμέιν. Επισμηναγός Σιακαντάρης Περικλής, Σμηναγός Σουφλερός Εμμανουήλ, Υποσμηναγός Τσαγκαρούλης Δημήτριος, Υποσμηναγός Γιαννακόπουλος Βασίλειος, Υποσμηναγός Ζαχαράκης Χαρίδημος, Υποσμηναγός Οικονομάκος Βασίλειος, Υποσμηναγός Χριστάκος Σωτήριος, Ανθυποσμηναγός Κατσέλης Θεοφάνης, Ανθυποσμηναγός Κόρμανιτς Όθων, Ανθυποσμηναγός Σκαλέος Ιωάννης, Ανθυποσμηναγός Νταλές Αναστάσιος, Ανθυποσμηναγός Δίβλης Χρήστος, Ανθυποσμηναγός Φιλιππίδης Ανδρέας, Ανθυποσμηναγός Γαζής Θεόδωρος, Αρχισμηνίας Γεωργιάδης Ιωάννης, Υπονόμου Αθανάσιος, Αλεξόπουλος Κωνσταντίνος, Γκίζας Δημήτριος, Επισμηνίας Ευαγγελινικάκης Κωνσταντίνος,
Ιωάννου Χρήστος, Κουρκουτάς Βασίλειος, Παναγιώτου Νικόλαος, Σοφιανός Τηλέμαχος, Στρατής Δημήτριος, Σμηνίας, Παντελής Ευάγγελος, Υποσμηνίας, Παντελής Ευάγγελος, Σμηνίτης, Ζουμελίδης Πυρίδων και Γεραλής Αθανάσιος.